Σήμερα είναι μια πολύ σημαντική μέρα για πάρα πολύ κόσμο, γιατί είναι το μεγαλύτερο ψυχοσάββατο. Και γι' αυτό πήραμε και λίγο την αφορμή, και λόγω του γεγονότος της προηγούμενης εβδομάδας που χάσαμε την Ντίνα την Κοτοπούλου, την Λαζαρίδου, τη διευθύντριά μας, είπαμε να μιλήσουμε σήμερα για την διαχείριση του πένθους, Χαρά. Δύσκολο κομμάτι της ζωής μας που έχει να κάνει με τις απώλειες, έτσι. Ναι. Απώλειες σημαντικές, απώλειες που φέρνουν αλλαγές, αλλά και σε κάθε αλλαγή, εγώ θα έλεγα, υπάρχει και μια απώλεια. Μπορούμε να το δούμε και έτσι. Δηλαδή αναφέρεσαι τώρα στην συναισθηματική απώλεια, σε ένα ζωντανό χωρισμό. Σε ένα ζωντανό χωρισμό, αλλά και σε ένα χωρισμό φυσικό που έρχεται μετά από μια ασθένεια, κατά τη διάρκεια ζωής των ανθρώπων, Ναι. γενικά τις σωματικές απώλειες. Ναι. Είναι κάτι αναπόφευκτο, απρόβλεπτο ίσως, και είναι κάτι που δίνει το μέγιστο πόνο, θεωρώ. Το μέγιστο, ναι. Ο θάνατος είναι ένας χωρισμός τελειωτικός, δεν έχει επιστροφή. Και γι' αυτό αυτή η απώλεια είναι τόσο έντονη, ναι, χτυπάει κόκαλο. Και ξέρεις, έχω παρατηρήσει ότι πολλές φορές θέλουμε να κάνουμε μια διάλεξη, να μιλήσουμε για την απώλεια, για το θάνατο, και φοβόμαστε. Πολλοί κόσμος, ενώ θέλει να αγγίξει αυτό το θέμα, όταν έρχεται η στιγμή να κάνουμε, ξέρεις, τη συνεδρία, τη διάλεξη, να μιλήσουμε γι' αυτό, δεν μπορεί να το διαχειριστεί ούτε ακόμα το άκουσμά του. Δηλαδή η λέξη θάνατος, αν και είναι τόσο συνηθισμένο, τόσο καθημερινό, μας φοβίζει ακόμα. Ναι, δεν μπορούμε να προετοιμαστούμε γι' αυτό, δεν μπορούμε να είμαστε πιο συμφιλιωμένοι με αυτή την ιδέα. Πώς θα μπορούσαμε, Χαρά μου, αφού ο θάνατος είναι κάτι που από μόνο της φοβίζει η κατάσταση, γιατί είναι άγνωστη. Δεν ξέρει κανείς τι συμβαίνει στην άλλη διάσταση που περνάμε. Βλέπουμε πολλές φορές ότι οι θρησκευτικές ή πολιτισμικές πεποιθήσεις κάποιου, ανάλογα που ζει, πως έχει μεγαλώσει η στάση των γονέων του επάνω στο συγκεκριμένο θέμα, τον βοηθάει πάρα πολύ ή δεν τον βοηθάει να διαχειριστεί το θέμα του θανάτου. Από εκεί και πέρα, εγώ θέλω λίγο να μιλήσουμε για το ψυχολογικό κομμάτι. Ναι. Γιατί θα ήθελα πάρα πολύ να έχουμε άπειρο χρόνο, αλλά δυστυχώς δεν έχουμε. Το ψυχολογικό κομμάτι είναι το πιο δύσκολο. Χωρίζεται στο θρήνο και στο πένθος. Μπορεί να νομίζουμε ότι είναι ένα πράγμα, αλλά είναι δύο διαφορετικά πράγματα. Ο θρήνος είναι μια στιγμή αντίδραση. Την περνάμε όλοι σχεδόν με διαφορετικό τρόπο, αλλά μέσα στο ίδιο πλαίσιο. Κάτι απρόβλεπτο, κάτι ξαφνικό, ένα σοκ, ένας πανικός. Νιώθουμε οι περισσότεροι ότι χάνουμε τη γη κάτω από τα πόδια μας. Να ρωτήσω κάτι, Χαρά μου. Ο θρήνος, πόσο κρατάει? Πόσο είναι φυσιολογικό να κρατήσει ο θρήνος? Ο θρήνος είναι και το μυρολόι το λεγόμενο, ξέρεις, έτσι. Ο θρήνος είναι διαφορετικός σε κάθε άνθρωπο και έχει παρατηρηθεί ακόμα και στο ζωικό βασίλειο. Οι ελέφαντες κάνουν μια ιεροτελεστία την ώρα που χάνουν έναν ελέφαντα από την ομάδα τους, από την οικογένειά τους. Έτσι και εμείς, στην Κηδεία ή σε άλλες χώρες που έχουν δικά τους τελετουργικά, η στιγμή του θρήνου είναι πάρα πολύ σημαντική, γιατί είναι ο αποχαιρετισμός στην ουσία. Υπάρχει βέβαια, καλά το είπες, και ο συσσωρευμένος θρήνος. Υπάρχει και ο καθυστερημένος θρήνος, που βλέπουμε ανθρώπους που παγώνουν, δεν τον εκφράζουν στιγμή, και μετά έρχεται τεροχρονισμένα και ίσως πονάει πολύ περισσότερο. Αυτό είναι κρύπτη θανάτου. Έτσι ακριβώς. Και τι γίνεται σε αυτές τις περιπτώσεις? Δηλαδή αυτό συμβαίνει, φαντάζομαι, στους ανθρώπους που δεν αποδέχονται το γεγονός, γι' αυτό δεν μπορούν να θρηνήσουν. Και πιθανότατα αυτό να βγει ετεροχρονισμένα. Ακριβώς. Και τι γίνεται σε εκείνες τις περιπτώσεις? Η άλλη περίπτωση είναι να έχουν βιώσει τόσους θανάτους, τόσες απώλειες στη ζωή τους, σε μικρό χρονικό διάστημα, που ξέρεις, είναι αυτό που λέμε ότι έχω γίνει παγόβουνο για να προστατεύσω τον εαυτό μου. Έχω βάλει αυτή τη δικλείδα ασφαλείας ότι όχι, δεν θα πέσω, δεν θα λυγίσω. Αλλά πρέπει να συνειδητοποιήσουμε ότι ο θρήνος και το πένθος κατ' επέκταση είναι μια πάρα πολύ φυσιολογική λειτουργία. Είναι ανθρώπινη, κατανοητή και τη χρειαζόμαστε. Τη χρειαζόμαστε για να προχωρήσουμε. Μάλιστα. Στη ζωή μας. Ξέρεις, έχουμε μιλήσει ξανά για τα στάδια μεταξύ μας.
τα στάδια του πένθους, Ναι. που είναι η άρνηση, ο θυμός, η θλίψη, η επαναδιαπραγμάτευση, η αποδοχή. Ναι. Στην ουσία όμως, όλα αυτά κρατάνε για πάντα, κρατάνε σε όλη μας τη ζωή. Απλά μπορούμε και τα διαχειριζόμαστε διαφορετικά. Δεν είναι κάτι που κρατάει λίγο μόνο, έτσι. Ναι, κρατάει για πάντα. Χάνεται, αλλά μετά είναι κάτι το οποίο μαθαίνουμε να ζούμε με αυτό σε όλη μας τη ζωή. Γι' αυτό λέω ότι, γι' αυτό στην αρχή είπα ότι είναι αλλαγή στην ουσία. Ναι. Αλλαγή ενός ρόλου, αλλαγή μιας θέσης. Έχω χάσει έναν άνθρωπο. Αλλά στην ουσία μέχρι να πεθάνουμε εμείς συνεχίζει και ζει μέσα μας. Ναι, συνεχίζει αυτό μέσα μας. Να το διαχειριστούμε όμως. Νομίζω ότι ο χρόνος, όπως λέει και η ρίση, η λαϊκή ρίση, ότι ο χρόνος είναι ο γιατρός. Ο χρόνος δίνει τη δυνατότητα στον άνθρωπο να απαλύνει τον πόνο του. Εγώ να σου αλλάξω λίγο. Ναι. Δεν είναι ο χρόνος ο γιατρός. Εμείς είμαστε. Ο χρόνος περνάει. Αν δεν μπούμε εμείς σε αυτόν τον αγώνα να το διαχειριστούμε, δεν κάνει τίποτα ο χρόνος. Εμείς πρέπει να αγωνιστούμε κατά τη διάρκεια της ζωής μας. Για να διαχειριστούμε. Για να προσδιορίσουμε τον εαυτό μας με αυτή την αλλαγή που μας ήρθε. Και να πούμε ότι το πένθος είναι διαφορετικό ανάλογα με τη σχέση που έδινε το άτομο. Ακριβώς, εννοείται. Ανάλογα τη σχέση είχαμε, πώς νιώθαμε, αν αφήσαμε κάποια εκκρεμότητα, αν είμαστε θυμωμένοι, αν δεν ήμασταν θυμωμένοι. Ξέρεις, υποφέρουν πάρα πολλοί άνθρωποι που έχουν παρεξηγηθεί, έχουν βρεθεί σε την παράδοση, δεν μιλάνε πια και ξαφνικά χάνουν αυτό το άτομο. Και ιδιαίτερα όταν είναι ευνίδιος ο θάνατος. Ναι. Ο οποίος δεν μπορεί πλέον να εκφραστεί. Ναι. Έτσι θεωρούμε τουλάχιστον. Μάλιστα. Δεν ξέρω, θέλεις λίγο να πούμε για το διαχειρισμό? Νομίζω ότι... Ναι, αυτό είναι ένα πολύ σημαντικό κομμάτι, το πώς μπορούμε να διαχειριστούμε τα συναισθήματά μας όταν βιώνουμε αυτή την απώλεια. Ξέρεις κάτι, όπως είπαμε πριν, είναι και τα στάδια, θα τα περάσουμε όλοι, ο καθένας χρειάζεται το δικό του χρόνο, έχει το δικό του τρόπο. Οφείλουμε να δώσουμε όμως αυτό το χώρο και το χρόνο στον εαυτό μας. Εγώ αυτό θα έλεγα πρώτα. Μην πιέζουμε το χρόνο μας, θα μας περάσει σιγά σιγά, θα αρχίσουμε να το βάζουμε στη ζωή μας, να συνειδητοποιούμε τι έχει συμβεί. Άρα αποδεχόμαστε το γεγονός. Όσο μπορούμε στην αρχή, φαντάζομαι. Όσο μπορούμε, ναι. Το δίνουμε χώρο, κλαίμε, πονάμε, μιλάμε, το μοιραζόμαστε. Πρέπει να εκδηλωθούμε. Αυτό είναι πολύ σημαντικό, Χαρά. Ότι πρέπει να εκδηλώσουμε το πένθος, να εκδηλώσουμε το θρήνο, όχι να το καταπιέσουμε. Να έχουμε ανθρώπους ή ένα πλαίσιο υποστηρικτικό. Αυτό οφείλουμε να το δίνουμε σε ανθρώπους που βιώνουν το πένθος ή να το παίρνουμε από τους δικούς μας ανθρώπους. Άρα τους δώσουμε την ευκαιρία να είναι εκεί δίπλα μας. Μάλιστα. Ας μιλήσουμε γι' αυτό, ας εκφραστούμε. Μάλιστα. Χαρά μου, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ.